Θα ήθελα για το πρώτο βραβείο όμως να καλέσω ένα πολύ ξεχωριστό άνθρωπο, δεν το έχουμε προγραμματίσει, τον κύριο Σωτήρη Κούβελα. Θα μας κάνετε την τιμή. Αν θέλετε, κύριε Κούβελα, να πείτε και δύο λόγια ως ένας άνθρωπος Θεσσαλονίκης, ένας άνθρωπος εκπαίδευσης που σήμερα θα έχετε και τη χαρά να βραβεύσετε τον εγγονό σας. Θέλετε να πείτε δύο λόγια, να του δώσουμε. Έλα, για μας είναι ιδιαίτερη τιμή. Καλημέρα. Για μένα είναι η τιμή μεγάλη και θέλω να, επί τη ευκαιρία, να ξεχωρίσω που έδωσα στη ζωή μου και στον ιδιωτικό και δημόσιο βίο προτεραιότητες. Οι προτεραιότητες δεν ήταν να πετύχω σαν πολιτικός ή να αφήσω κάποιο έργο που θα το λένε και θα το θαυμάζουν. Η προτεραιότητα ήταν στη μόρφωση, στις σπουδές. Έτσι έκανα ατέλειωτες σπουδές, ξεκίνησα από τη χημεία, την άφησα, πήγα στο Πολυτεχνείο, μετά από κάμποσα χρόνια πήγα στη νομική, μετά έκανα μεταπτυχιακά και στους τρεις αυτούς τομείς και αυτό σαν μια προετοιμασία για τη ζωή και για τα δημόσια πράγματα στα οποία ήθελα να ασχοληθώ. Έτσι λοιπόν χαίρομαι που ακούω παιδιά τα οποία προσπαθούν και οι διαφορές δεν έχει σημασία αν είναι λίγες μονάδες πάνω κάτω κλπ. Η προσπάθεια και η συνέχιση είναι που έχει σημασία. Αυτά τα παιδιά είναι που κρατάνε σήμερα τη σκητάλη την οποία μας παρέδωσαν οι προχθεσινοί ήρωες και ζητούν να συνεχίσουν και ζητούν εκείνοι οι ήρωες, ζητούν από εμάς που φεύγουμε αλλά κυρίως από αυτούς που έρχονται να κρατήσουν την Ελλάδα ψηλά. Λοιπόν, κύριε Βουλιά, πρώτο βραβείο, Αλεξανδρή Ελισάβετ, 69ο Δημοτικό Σχολείο Θεσσαλονίκης. Είναι με αλφαβητική σειρά τα βραβεία. Γεωργόπουλος Χρήστος, 5ο Δημοτικό Σχολείο Πηλαίας. Γκάτζιαρης Μάριος, 1ο Δημοτικό Σχολείο Κοζάνης. Και ήρθε η ώρα. Κούβελα Στάνος, εκπαιδευτήρια Μαντουλίδη. Οικονομάκη Μαρία Ευαγγελία, 10ο Δημοτικό Σχολείο Καλαμαριάς. Παπαϊκονόμου Ζωή, 4ο Δημοτικό Σχολείο Ελευθερίου Κορδελιού. Ρίζου Τζορτζίνα, 11ο Δημοτικό Σχολείο Θεσσαλονίκης. Τόλιος Ιωάννης, 8ο Δημοτικό Σχολείο Καλαμαριάς. Ολοκλήρωσε, Πραγματικά, κύριε Κούβελα, μας συγκινήσατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Δεν φανταζόμασταν μια τόσο όμορφη τελετή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν θα σας αφήσουμε έτσι. Όπως σας είπα, είμαστε ένα πολύ δραστήριο σωματείο. Πραγματοποιούμε πάρα πολλούς διαγωνισμούς, πάρα πολλές εκδηλώσεις. Μπορείτε να επισκεφτείτε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε γερός. Μας τιμάτε.